Γεια σας, είμαι ο Γιώργος Τσιρανίδης και θα σας παρουσιάσω αυτό το βίντεο που αφορά το ηλεκτρικό ρεύμα και την ηλεκτροκίνηση κατά την περίοδο του 19ου αιώνα. Το ηλεκτρικό ρεύμα και η ηλεκτροκίνηση είναι δύο τεχνολογίες με κοινή διαδρομή. Στο βίντεο αυτό θα παρουσιάσουμε τα πρώτα βήματα των δύο αυτών τεχνολογιών. Είναι σίγουρο ότι δεν μπορούν να συμπεριληφθούν όλοι όσοι ασχολήθηκαν με αυτές τις δύο τεχνολογίες σε ένα τόσο σύντομο βίντεο, αλλά έγινε προσπάθεια να συμπεριληφθούν οι σημαντικότεροι μηχανικοί και εφευρέτες που έβαλαν το λιθαράκι τους για να έχουμε σήμερα οχήματα υψηλής τάσης. Ο Αλεσάνδρο Βόλτα γεννήθηκε το 1745 και πέθανε το 1827. Ήταν Ιταλός φυσικός και πρωτοπόρος στην ηλεκτρολογία, γνωστός κυρίως για την εφεύρεση της πρώτης συσκευής που μπορούσε να παράγει σταθερής τάσης ηλεκτρικό ρεύμα. Η μονάδα μέτρησης της ηλεκτρικής τάσης στο Διεθνές Σύστημα Μονάδων, το Volt δηλαδή, ονομάστηκε προς τιμήν του. Ο Βόλτα θεωρείται ένας από τους πατέρες της ηλεκτρολογίας και η εργασία του αποτέλεσε τη βάση για μελλοντικές τεχνολογίες όπως οι ηλεκτροκινητήρες και οι σύγχρονες μπαταρίες. Το 1800 λοιπόν, ο Αλεσάνδρο Βόλτα κατασκεύασε την πρώτη μπαταρία. Η τάση ανακυλή της μπαταρίας ήταν 0,76 βολτ. Συνολική τάση μπαταρίας περίπου στα 30 βολτ γιατί υπήρχαν 40 ζεύγοι. Το ρεύμα είχε πάρα πολύ μικρή ένταση, μόλις μερικά μιλιαμπέρ, λόγω μεγάλης εσωτερικής αντίστασης. Η χωρητικότητα της μπαταρίας ήταν εξαιρετικά περιορισμένη και οι μπαταρίες εξαντλούνταν γρήγορα. Βασίστηκε στη χημική αντίδραση μεταξύ των μετάλλων ψευδαργύρου και χαλκού και του ηλεκτρολίτη. Η ροή των ηλεκτρονίων δημιούργησε συνεχές ρεύμα. Ο Άνιος Τζέτλικ γεννήθηκε το 1800 και πέθανε το 1895. Ήταν Ούγγρος μοναχός, φυσικός, εφευρέτης και καθηγητής. Θεωρείται ένας από τους πρώτους που σχεδίασαν και κατασκεύασαν πρωτότυπα ηλεκτρικών κινητήρων και γεννητριών. Ο Τζέτλικ σχεδίασε και κατασκεύασε ένα πρωτότυπο σύστημα ηλεκτροκινητήρα με ρότορα, στάτορα και ποινία. Το μηχάνημα αυτό το ονόμασε μοντέλο αυτοκίνησης. Χρησιμοποιούσε την αρχή της ηλεκτρομαγνητικής αυτεπαγωγής, μια τεχνική που ελάχιστοι γνώριζαν εκείνη την εποχή. Η συσκευή του Τζέτλικ θεωρείται από τους πρώτους λειτουργικούς ηλεκτροκινητήρες στον κόσμο. Ο Ρόμπερτ Άντερσον ήταν ένας Σκοτσέζος εφευρέτης, ο οποίος αναγνωρίζεται ως ένας από τους πρώτους ανθρώπους, ίσως ο πρώτος, που κατασκεύασε ένα ηλεκτρικό όχημα περίπου το 1832 έως το 1839. Δημιούργησε ένα πρωτότυπο ηλεκτρικό όχημα με μη επαναφορτιζόμενες μπαταρίες που τροφοδοτούσαν έναν ηλεκτροκινητήρα. Το όχημά του ήταν μια άμαξα χωρίς άλογο. Δεν ήταν πρακτικό για καθημερινή χρήση καθώς οι μπαταρίες δεν μπορούσαν να επαναφορτιστούν. Ήταν περισσότερο πειραματική κατασκευή παρά εμπορικό προϊόν. Ο Τόμας Ντέιβπορτ γεννήθηκε το 1802 και πέθανε το 1851. Ο Αμερικάνος σιδηρουργός και εφευρέτης, γνωστός ως ο πρώτος που κατασκεύασε ένα πρακτικό ηλεκτροκινητήρα συνεχούς ρεύματος και ο πρώτος που τον χρησιμοποίησε για την πρόωση ενός μικρού ηλεκτρικού οχήματος σε ράγες. Ουσιαστικά ήταν ο πρόγονος του σημερινού ηλεκτρικού τρένου. Το όχημά του δεν είχε εμπορική επιτυχία λόγω του βάρους των μπαταριών, του υψηλού κόστους κατασκευής και της μη επαναφόρτισης των μπαταριών. Το 1837 κατασκεύασε και το πρώτο ηλεκτρικό αυτοκίνητο. Ο Ρόμπερτ Ντέιβινσον γεννήθηκε το 1804 και πέθανε το 1894. Ήταν Σκοτσέζος εφευρέτης και χημικός και κατασκεύασε το πρώτο γνωστό ηλεκτρικό όχημα το 1837. Συγκεκριμένα, δημιούργησε ένα ηλεκτρικό βαγόνι που κινούνταν με τη βοήθεια ηλεκτροκινητήρων συνεχούς ρεύματος, οι οποίοι τροφοδοτούνταν από μη επαναφορτιζόμενες μπαταρίες. Το τρένο το ονομάστηκε Γαλβάνι και μπορούσε να μεταφέρει φορτίο στις σιδηροτροχές. Αν και εντυπωσιακό για την εποχή εκείνη, το έργο εγκαταλείφθηκε, κυρίως γιατί οι μπαταρίες ήταν βαριές, ακριβές και μη επαναφορτιζόμενες. Ο ατμός είχε ήδη κυριαρχήσει ως τεχνολογία και θεωρούνταν πιο πρακτικός. Η μηχανή του καταστράφηκε από εργάτες που την είδαν ως απειλή για τις θέσεις εργασίας τους. Ο Γάλλος Γκαστόν Πλαντέ ήταν φυσικός, γνωστός κυρίως για την εφεύρεση της πρώτης επαναφορτιζόμενης μπαταρίας.
Γεννήθηκε το 1834 και πέθανε το 1889. Η πρώτη μπαταρία που κατασκεύασε ήταν μολύβδο οξέως το 1859. Την παρουσίασε ως πρωτότυπο και το 1860 βελτίωσε την ίδια την μπαταρία για να την κάνει πρακτικά επαναφορτιζόμενη. Η τεχνολογία του βασίζονταν σε δύο πλάκες μολύβδου και ένα διάλειμμα θηϊκού οξέως ως ηλεκτρολίτη. Η ανακάλυψή του είχε τεράστια σημασία για την αποθήκευση ηλεκτρικής ενέργειας και αποτελεί ακόμα και σήμερα βάση για πολλές εφαρμογές, ιδιαίτερα στα αυτοκίνητα και στα UPS. Thomas Alva Edison. Ο Edison γεννήθηκε το 1847 και πέθανε το 1931. Ήταν ένας από τους σημαντικότερους εφευρέτες και επιχειρηματίες του 19ου και του 20ου αιώνα. Κατέχει πάνω από 1000 πατέντες και συνέβαλε σημαντικά στην εξέλιξη της ηλεκτρικής ενέργειας, της επικοινωνίας και της βιομηχανίας της ψυχαγωγίας. Το 1879 ο Edison κατασκεύασε τον ηλεκτρικό λαμπτήρα. Αν και δεν ήταν ο πρώτος που εφήβρε το λαμπτήρα, δημιούργησε την πρώτη πρακτική και εμπορικά βιώσιμη λάμπα πυρακτώσεως. Το 1877 κατασκεύασε το φωνογράφο. Ήταν η πρώτη που μπορούσε να ηχογραφήσει και να αναπαράγει ήχους. Τη δεκαετία του 1890, μαζί με τον William Dixon, ανέπτυξε την κινηματογραφική τεχνολογία και κατασκεύασε την κινηματογραφική κάμερα. Το 1882 δημιούργησε το πρώτο σύστημα παροχής συνεχούς ρεύματος για πόλεις, αρχίζοντας από τη Νέα Υόρκη. Ο Edison προωθούσε τη χρήση του συνεχούς ρεύματος, εργάστηκε σε κινητήρες συνεχούς ρεύματος και ήταν αντίπαλος με τον Τέσλα, ο οποίος υποστήριζε το εναλλασσόμενο ρεύμα. Τελικά σε αυτή τη μάχη ο Edison έχασε. Κληρονομιά του είναι η ίδρυση της γνωστή σε όλους μας εταιρεία General Electric. Το 1879 λοιπόν ο Edison κατασκεύασε τον ηλεκτροκινητήρα συνεχούς ρεύματος. Βασίζονταν στο συνεχές ρεύμα που ήταν εναρμονισμένο με το σύστημα διανομής ηλεκτρικής ενέργειας που είχε αναπτύξει ο ίδιος. Ήταν απλός και συμπαγής, κατάλληλος για εφαρμογές όπως ανεμιστήρες, εργαλεία, μικρές ανυψωτικές μηχανές και άλλες εφαρμογές. Ο Αλφόνς Φορέ ήταν Γάλλος χημικός που διαδραμάτισε σημαντικό ρόλο στην εξέλιξη των μπαταριών μολύβδου οξέως. Γεννήθηκε το 1840 και πέθανε το 1898. Ο Φορέ ανέπτυξε μια νέα τεχνική με την οποία αντικατέστησε τις συμπαγείς πλάκες μολύβδου με πλάκες επενδυμένες με παχύ πάστα από οξύδιο του μολύβδου. Αυτή η πάστα προσκολούνταν σε ένα πλέγμα από μόλιβδο, κάτι που αύξανε τη χωρητικότητα, την απόδοση και την παραγωγική ευκολία. Ουσιαστικά ο Φορέ έκανε εφικτή τη βιομηχανική παραγωγή της μπαταρίας. Κατέστησε τις μπαταρίες κατάλληλες για χρήση σε οχήματα, τηλέφωνα, φωτισμό και άλλες εφαρμογές και άνοιξε το δρόμο για ευρεία εμπορική εφαρμογή των επαναφορτιζόμενων μπαταριών. Ο Τόμας Πάρκερ ήταν σημαντικός Άγγλος μηχανικός, εφευρέτης και επιχειρηματίας, γνωστός ως ο Έντισον της Ευρώπης. Γεννήθηκε το 1843 και πέθανε το 1915. Το 1884 κατασκεύασε ένα από τα πρώτα ηλεκτρικά αυτοκίνητα, το οποίο χρησιμοποιούσε καθημερινά μέχρι το τέλος της δεκαετίας. Το όχημα διέθετε επαναφορτιζόμενες μπαταρίες μολύβδου οξέως. Η τάση των μπαταριών ήταν από 40 έως 60 βολτ και η ισχύς του ηλεκτροκινητήρα πλησίαζε τον 1 ύπο. Η μέγιστη ταχύτητα του οχήματος ήταν 10 με 15 χιλιόμετρα την ώρα και η αυτονομία του οχήματος ήταν 20 με 30 χιλιόμετρα. Το όχημα είχε βάρος 1 τόνο. Ο Νίκολα Τέσλα γεννήθηκε το 1856 και πέθανε το 1943. Ήταν ένας από τους πιο σημαντικούς εφευρέτες, μηχανικούς και φυσικούς στην ιστορία της επιστήμης και της τεχνολογίας. Γεννήθηκε στη σημερινή Κροατία, τότε μέρος της Αυστρο-Ουγγαρίας και ήταν σέρβικης καταγωγής. Έζησε και εργάστηκε κυρίως στις Ηνωμένες Πολιτείες. Ο Τέσλα είναι ο πρωτεργάτης της διάδοσης του εναλλασσόμενου ρεύματος, το οποίο έφερε επανάσταση στην παγκόσμια ηλεκτροδότηση. Το εναλλασσόμενο ρεύμα υπερίσχυσε τελικά του συνεχούς ρεύματος του Τόμας Έντισον. Σχεδίασε και κατασκεύασε τον ασύγχρονο ηλεκτροκινητήρα, ο οποίος αποτελεί μέχρι σήμερα μία από τις σημαντικότερες εφαρμογές του εναλλασσόμενου ρεύματος που χρησιμοποιήθηκε ευρέως στη βιομηχανία και στις οικιακές συσκευές. Ο Τέσλα κατασκεύασε τον ηλεκτροκινητήρα το 1887.
Είχε ασύγχρονη λειτουργία. Υπήρχε ο στάτορας που δημιουργούσε ένα περιστρεφόμενο μαγνητικό πεδίο και ο δρομέας που ακολουθούσε με μία μικρή ολίσθηση. Ο ηλεκτροκινητήρας δεν διέθετε ψύκτρες. Σε αντίθεση με τους ηλεκτροκινητήρες συνεχούς ρεύματος, δεν απαιτούνταν ψύκτρες για να λειτουργήσει, γεγονός που τον έκανε πιο αξιόπιστο και με περιορισμένη συντήρηση. Ο Αντρέας Φλόκεν ήταν Γερμανός εφευρέτης και κατασκευαστής, γνωστός για την κατασκευή του Electrowagen το 1888. Γεννήθηκε το 1845 και πέθανε το 1913. Εργάστηκε ως μηχανικός και κατασκευαστής σε διάφορες βιομηχανίες. Ίδρυσε τη δική του εταιρεία και σχεδίασε και κατασκεύασε μηχανές παραγωγής χαρτιού και άλλες ηλεκτρικές εφαρμογές. Το 1888 παρουσίασε το πρωτότυπο όχημα Electrowagen. Το όχημα αυτό δεν βγήκε ποτέ σε παραγωγή. Θεωρείται το πρώτο τετράτροχο ηλεκτρικό αυτοκίνητο με μορφή ελαφρού κάρου και λειτουργική ηλεκτροκίνηση. Ήταν κατασκευασμένο από ξύλο με μεταλλικά εξαρτήματα και ηλεκτρικό κινητήρα. Η ενέργειά του προέρχονταν από μπαταρίες μολύβδου οξέως, παρόμοιες με εκείνες που χρησιμοποιούνταν τότε για το φωτισμό. Το όχημα του Φλόκεν διέθετε δύο ηλεκτροκινητήρες συνεχούς ρεύματος από 1,5 έως 2,5 ύπους ο καθένας. Η μπαταρία, που ήταν επανωτιζόμενη μολύβδου οξέως, είχε τάση από 48 έως 72 βολτ. Η μέγιστη ταχύτητα του οχήματος ήταν 32 χιλιόμετρα ανά ώρα και η αυτονομία ήταν 40 με 50 χιλιόμετρα. Το όχημα όμως ήταν πάρα πολύ βαρύ. Ζύγιζε 1,8 τόνους. Οι William Arton και John Perry ήταν δύο Βρετανοί επιστήμονες και εφευρέτες που συνεργάστηκαν στενά στα τέλη του 10ου αιώνα, συμβάλλοντας σημαντικά στην ανάπτυξη της ηλεκτρολογίας. Το 1881 κατασκεύασαν ένα ηλεκτρικό ποδήλατο. 9 χρόνια μετά τοποθέτησαν ηλεκτρικά φώτα στο ηλεκτρικό τους ποδήλατο. Ήταν το πρώτο όχημα στον κόσμο που είχε ηλεκτρικά φώτα. Ο William Morrison ήταν Σκοτσέζος εφευρέτης που μετανάστευσε στις Ηνωμένες Πολιτείες και είναι ευρέως γνωστός ως ο κατασκευαστής του πρώτου επιτυχημένου ηλεκτρικού αυτοκινήτου στην Αμερική, γύρω στο 1890. Γεννήθηκε το 1850 στη Σκωτία και εγκαταστάθηκε στη Μινεάπολη των ΗΠΑ. Ήταν χημικός και εφευρέτης με εξειδίκευση στις μπαταρίες και την ηλεκτροκίνηση. Δεν ήταν κατασκευαστής αυτοκινήτων, αλλά ανέπτυξε ένα σύστημα προώσης με μπαταρίες που το τοποθέτησε σε ένα υπάρχον όχημα. Χρησιμοποίησε ένα τροποποιημένο αμάξωμα 6 επιβατών άλλης εταιρείας. Ενσωμάτωσε 24 κυψέλες μπαταριών μολύβδου οξέως που μπορούσαν να φορτιστούν από μια σταθερή πηγή. Το όχημα δεν είχε τιμόνι, έστριβε με μοχλό και ήταν σχεδόν αθόρυβο, κάτι πολύ εντυπωσιακό για την εποχή εκείνη. Το πρώτο όχημα του Morrison διέθετε δύο ηλεκτροκινητήρες συνεχούς ρεύματος, από 4 ύπους ο καθένας. Η τάση της μπαταρίας ήταν στα 48 βολτ με χωρητικότητα 200 αμπερόρια, διέθετε 24 κελιά και ήταν επαναφορτιζόμενη. Η μέγιστη ταχύτητα του οχήματος ήταν 20 χιλιόμετρα την ώρα και η αυτονομία περίπου στα 80 χιλιόμετρα. Το βάρος του οχήματος ήταν πολύ μεγάλο, έφτανε τους 2 τόνους. Το 1894 στη Φιλαδέλφια των Ηνωμένων Πολιτειών παρουσιάστηκε από δύο Αμερικανούς εφευρέτες, τον Χέρνι Μόρις και τον Πέδρο Σάλομ, το Electrovat, το οποίο θεωρείται ένα από τα πρώτα επιτυχημένα ηλεκτρικά αυτοκίνητα στην Αμερική. Ο Μόρις ήταν μηχανικός και επιχειρηματίας με ενδιαφέρον στην ηλεκτροκίνηση. Ο Σάλομ ήταν επίσης μηχανικός με εμπειρία στις ηλεκτρικές μηχανές. Οι δυο τους είχαν συνεργαστεί παλιότερα σε ηλεκτροκίνητα τρίκυκλα και αμαξίδια. Το Electrovat ήταν ένα μεγάλο, βαρύ όχημα με μπαταρίες μολύβδου οξέως. Είχε μεταλλικό σκελετό και σχεδιασμό που έμοιαζε με βαρύ κάρο. Το όχημα διέθετε δύο ηλεκτροκινητήρες συνεχούς ρεύματος από 1,5 έως 2,5 ύπους ο καθένας. Η τάση της μπαταρίας ήταν μεταξύ 48 και 72 βολτ και ήταν επαναφορτιζόμενη. Ήτανε φυσικά μολύβδου οξέως. Η ταχύτητα του οχήματος έφτανε τα 32 χιλιόμετρα την ώρα και η αυτονομία του οχήματος ήταν μεταξύ 40 και 50 χιλιόμετρων. Το όχημα, όπως αναφέραμε, ήταν βαρύ. Είχε βάρος 1,8 τόνους. Το 1896 ο Μόρισον επανήλθε με ένα άλλο όχημα, το οποίο διέθετε ηλεκτροκινητήρα συνεχούς ρεύματος 3 ύπων. Η τάση της μπαταρίας ήταν στα 80 βολτ και η χωρητικότητα
στις 13,6 κιλοβατόρες. Ήταν επαναφορτιζόμενη και ήταν μολύβδο οξέως. Η μέγιστη ταχύτητα του οχήματος ήταν 20 χιλιόμετρα την ώρα και η αυτονομία 30 χιλιόμετρα. Το συνολικό βάρος του οχήματος ήταν 1,4 τόνοι. Αρχικά το όχημα χρησιμοποιήθηκε για ηλεκτρικό ταξί στους δρόμους του Λονδίνου το 1897. Το πρόγραμμα εγκαταλείφθηκε μετά από 2 χρόνια λόγω της μικρής αυτονομίας του οχήματος, του μεγάλου βάρους του, της αναξιοπιστίας των μπαταριών και της έλλειψης των σταθμών φόρτισης. Ο Καμίλ Τζενάτζι ήταν Βέλγος μηχανικός και οδηγός αγώνων. Ήταν γνωστός κυρίως γιατί ήταν ο πρώτος άνθρωπος που ξεπέρασε την ταχύτητα των 100 χιλιόμετρων την ώρα με αυτοκίνητο και μάλιστα με ηλεκτρικό. Γεννήθηκε το 1868 και πέθανε το 1913. Ήταν γιος κατασκευαστή ελαστικών και σπούδασε μηχανολογία στη Γερμανία. Ανέπτυξε πάθος με την ταχύτητα και την ηλεκτροκίνηση. Το 1899 κατασκεύασε το όχημα Zeme Contant, ένα αεροδυναμικό ηλεκτρικό όχημα από ελαφρύ κράμα, αλουμινίου, βολφραμίου και μαγνησίου. Το όχημα ήταν σχήματος πυράβλου, με 4 ρόδες και 2 ηλεκτροκινητήρες. Ο κάθε ηλεκτροκινητήρας είχε ισχύ 25 kW και λειτουργούσε στα 200 V με ένταση που έφτανε στα 124 A. Η τάση της μπαταρίας ήταν στα 44 V και η χωρητικότητά της περίπου στις 8,8 kWh. Οι μπαταρίες ήταν μολύβδο οξέως και ήταν επαναφορτιζόμενες. Η μέγιστη ταχύτητα του οχήματος ήταν στα 105,88 χιλιόμετρα την ώρα. Η αυτονομία έφτανε τα 100 χιλιόμετρα. Το όχημα είχε βάρος 1 τόνο. Ο Φέρντιναντ Πόρσε ήταν Αυστριακός μηχανικός και εφευρέτης και θεωρείται ένας από τους σημαντικότερους πρωτοπόρους της αυτοκίνησης. Γεννήθηκε το 1875 και πέθανε το 1951. Ήταν μηχανικός, σχεδιαστής κινητήρων και αμαξωμάτων και ηλεκτροκίνητων συστημάτων. Πολύ πριν ιδρύσει τη διάσημη εταιρεία Porsche, κατασκεύασε το πρώτο υβριδικό αυτοκίνητο στον κόσμο και το παρουσίασε στην έκθεση του Παρισιού το 1900. Το όχημα διέθετε 2 ηλεκτροκινητήρες με 2,5 ύπους ο καθένας. Ο βενζινοκινητήρας ήταν 5,5 ύπων. Η τάση της μπαταρίας ήταν στα 80 V και η χωρητικότητά της περίπου στις 2 kWh. Φυσικά, οι μπαταρίες ήταν μολύβδο οξέως επαναφορτιζόμενες. Η μέγιστη αυτονομία του οχήματος μπορούσε να φτάσει τα 250 χιλιόμετρα και η μέγιστη ταχύτητα περίπου στα 50 χιλιόμετρα την ώρα. Το όχημα ήταν σχετικά βαρύ, 1,2 τόνους. Και φτάνοντας το 1900 έχουμε διανύσει έναν αιώνα όπου το ρεύμα και η ηλεκτροκίνηση έχουν κάνει πολλές προσπάθειες να αναδειχθούν, πολύ πριν αναπτυχθούν οι κινητήρες εσωτερικής καύσης. Τα επόμενα χρόνια τα άλματα προς την ηλεκτροκίνηση ήταν πολύ μεγαλύτερα, αλλά και τα εμπόδια επίσης. Αλλά αυτά θα τα προβάλλουμε στο επόμενο βίντεο, αν τα καταφέρουμε. Ευχαριστώ πολύ για το χρόνο σας, καλή συνέχεια.